Στο στόχαστρο της κυβέρνησης έχουν μπει για τα καλά τα πρόσωπα νομικού δικαίου που υπάγονται στους ελληνικούς δήμους. Η κυβέρνηση έδωσε λίγες μόνο ημέρες περιθώριο για την αποστολή των στοιχείων και των εργαζομένων σε αυτές από τους δήμους, γεγονός που έχει προκαλέσει για μία ακόμη φορά μεγάλο προβληματισμό και αγωνία στους εργαζόμενους του δημοσίου τομέα που φλερτάρουν με τη διαθεσιμότητα και την απόλυση. Πανέτοιμη να προχωρήσει οργανωμένα τις απολύσεις στο δημόσιο τομέα, δείχνει η κυβέρνηση, γεγονός που έχει θορυβήσει εκ νέου τους δημοσίους υπαλλήλους. Στόχος της κυβέρνησης είναι να προχωρήσει το πρόγραμμα κινητικότητας στο δημόσιο, ξεκινώντας από την κατάργηση φορέων που θα κριθούν μη αναγκαίοι. Η τρικομματική κυβέρνηση προωθεί όλες τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή να μειώσει κατά πολύ τον αριθμό των εργαζομένων στο δημόσιο. Προωθεί αυτό το νομοσχέδιο τώρα για την κατάργηση των νομικών προσώπων, ξεκινάει από τους δήμους, όπου θα καταργήσει μια σειρά νομικά πρόσωπα, τα οποία είναι υπηρεσίες κοινωνικές, αφορούν κυρίως παιδικούς σταθμούς, όλα αυτές τις δομές που υπήρχαν το προηγούμενο διάστημα και ήταν ενταγμένα στους δήμους. Με αυτό το νομοσχέδιο θέλει να περάσει αυτές τις υπηρεσίες στους ιδιώτες. Είναι άλλωστε ένα άλλο σχέδιο το οποίο από καιρό εμείς το λέμε ότι θέλει να προχωρήσει με το νερό, την καθαριότητα, τα ζητήματα της πρόνοιας να τα περάσει στους ιδιώτες, απολύοντας έως και 60.000, λέει η απόφαση, εργαζόμενους σε αυτόν τον τομέα. Η απόφαση έχει προκαλέσει έντονες αντιδράσεις, με το κυριότερο αντεπιχείρημα να είναι πως η χώρα αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη από θέσεις εργασίας και όχι από περισσότερους ανέργους. Δεν χωράει άλλους ανέργους η Ελλάδα. Το ποσοστό ανεργίας είναι τεράστιο. Επίσημα μπορεί να λένε 27, θεωρώ περνάει το 30. Και αυτό το σκεπτικό της διαθεσιμότητας και της απόλυσης δημιουργεί ανασφάλεια, δημιουργεί πτώση της απόδοσης και καλό θα είναι να μην κυκλοφορούν τέτοιες φήμες. Αντί να βρούμε μέτρα να τονώσουμε και να τονίσουμε την εργατικότητα και την ανεργία, να μπορέσουμε να τη μειώσουμε την ανεργία, να τονίσουμε θέσεις εργασίας, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας, δεν μπορούμε να διαρρέουμε τέτοια. Μακάρι να μπορέσει η κυβέρνηση να το αποφύγει. Κακά τα ψέματα, δεν μας περισσεύει κανείς. Ήδη το σχόλιο το οποίο έχει καταντήσει ανέκδοτο είναι και στον ελεύθερο επαγγελματία η κρίση τεράστια, και εκεί που διακομωδούμε μεταξύ μας ελεύθεροι επαγγελματίες λέμε τι καταπληκτική αλυσίδα αυτό το ενοικιάζεται. Κάθε μέρα ανοίγει καινούργια μαγαζιά. Βλέπετε τι γίνεται στην αγορά. Αυτό σημαίνει ότι μία απόλυση στο δημόσιο τομέα θα έχει και συνέπεια στον ιδιωτικό. Τη στιγμή που εξελίξει για τους Δήμους κλιμακώνονται, σχολιάστηκε το γεγονός πως ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Βαγγέλης Λαμπάκης αποφάσισε αυτή τη χρονική περίοδο να ταξιδέψει στον Καναδά. Το ζήτημα δεν είναι αν θα ήταν εδώ ο ίδιος προσωπικά και τις άλλες μέρες. Το ζήτημα είναι όλο αυτό το διάστημα τι θέση παίρνω απέναντι σε αυτά τα προβλήματα που υλοποιούνται από αυτή την κυβέρνηση. Αν ορθώνουμε ανάστημα σε αυτή την πολιτική. Εντάξει, είναι προσωπική του επιλογή. Δεν μπορώ να κρίνω την απόφαση ενός Δημάρχου να βρίσκεται αυτή τη στιγμή στον Καναδά. Έκρινε ότι πρέπει να είναι εκεί και πήγε εκεί. Για την απόφαση να συστρατευθούν οι δύο επικεφαλείς της αντιπολίτευσης στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης, Νίκος Γρηγοριάδης και Γιώργος Ραπτόπουλος, στις επόμενες δημοτικές εκλογές, μίλησε σήμερα στην εκπομπή Συνείδηση του Πολίτη ο πρώην Δημοτικός Σύμβουλος Ανδρέας Καφετζής. Ο κ. Καφετζής σχολίασε αυτή την απόφαση λέγοντας πως είναι μια θετική εξέλιξη, ενώ αναφέρθηκε και στην υπόθεση του χρυσού, προτρέποντας τους εν δυνάμει υποψηφίους να μην αναλωθούν μόνον στο θέμα των χρυσουργείων, καθώς ο Δήμος έχει, όπως είπε ο κ. Καφετζής, και άλλα σοβαρά ζητήματα που πρέπει να διαχειριστεί.